Ένα. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είναι το μεσημερινό δελτίο ειδήσεων από το Αναξαγόριο Λύκειο Νέας Ερυθρέας με τον Βιπέρο Αντώνη. Στο τελικό του κυπέλλου θα αναμετρηθούν ο Ολυμπιακός και ο Άρης μετά τις νίκες τους με 3-1 και 2-1 αντίστοιχα. Οι δύο ομάδες είχαν αναμετρηθεί ξανά στο τελικό του κυπέλλου πριν 3 χρόνια, από ότι ο Ολυμπιακός είχε επικρατήσει με 3-0. Στο χώρο του μπάσκετ τώρα ο Ολυμπιακός επικράτησε επί της Ολύμπια Λάσης με 94-63, ενώ είχαμε και την επιστροφή του Σοφοκλής Χορτιανίτη, ο οποίος έβαλε 10 πόντους. Ο πρωτοπόρος Παναθηναϊκός συνέτριψε τον Αχόρ με 106-74. Στην Α2 μπάσκετ τώρα ο Πανερυθραϊκός αναχωρεί αύριο για τα Τρίκαλα που θα αντιμετωπίσει την τοπική ομάδα. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το πρόγραμμά μας. Ακολουθεί ο καιρός με το Σιώτα Γιάννη. Είναι πάνω, ρε. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Σιώτας και λέω τον καιρό. Ένας καιρός με αρέσει. Έλα ρε μαλάκα, έλα. Προβλέπεται αύριο στην Αττική, ενώ οι άνεμοι τα πλέον βορειοανατολικά με ένταση 5 ως έχει προχώρηση στη Θεσσαλονίκη, προσβλέπουμε κάτι. Στη Θεσσαλονίκη προβλέπονται πηγές. Το πλέον είναι το μαλλί, το μαλλί! Αυτό είναι Καλό Πάσχα! Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είμαι ο Παρμενίου Παπαθανασίου και λέω το χρηματιστή. Σας ζητούμε... Άρα προέκυψε ένα πρόβλημα με τον Γιάννη Σιώτα, ο οποίος τον έξω στο τελικό έπρεπε να πάει υπάρχει και τώρα στο διεθνές χώρο γενικός εξιστάnsος. Δεν κόμμα πίστανιο, ένας σωστός και είχαμε άλλο, ένας κόμμητος. Και εκείνη ήταν το μεσημερινό δελτίο του Μέγκα.